Θα αρχίσουμε να αναφερόμαστε λοιπόν σε ορισμένες παθήσεις του ανώτερου γαστρεντερικού σωλήνα και μία από αυτές είναι το γαστρικό έλκος. Πριν όμως αναφερθούμε στο γαστρικό έλκος, θα πρέπει να μιλήσουμε για τη λεγόμενη προστασία του γαστρικού βλενογόνου. Ας μην ξεχνάμε ότι το γαστρικό έλκος και γενικότερα τα πεπτικά έλκη είναι αποτέλεσμα μη ικανοποιητικής προστασίας του βλενογόνου που έχει σαν αποτέλεσμα την καταστρεπτική δράση του υδροχλωρικού οξέως, της πεψίνης, χολικών αλάτων και μία σειρά άλλων παραγόντων οι οποίοι μπορούν για κάποιο χρονικό διάστημα να βρεθούν μέσα στο στομάχι μας. Για να μην συμβεί λοιπόν το πεπτικό έλκος, θα πρέπει να έχουμε μία ζώνη άμυνας απέναντι στους επιθετικούς παράγοντες. Ας δούμε λοιπόν ποια είναι αυτή η ζώνη άμυνας. Η ζώνη άμυνας αυτή αποτελείται κυρίως από 4 στοιχεία. Και θα δούμε ότι ουσιαστικά είναι μια ζώνη άμυνας η οποία συνδυάζει ορισμένα στοιχεία τα οποία βρίσκονται πάνω από το επιθύλιο. Το επιθύλιο βρίσκεται εδώ πέρα, αυτά είναι τα επιθυλιακά κύτταρα του στομάχου. Παρουσιάζει μια άλλη ζώνη η οποία είναι στο επίπεδο των επιθυλιακών κυττάρων και μια άλλη ζώνη σαν εφεδρεία παραδείγματος χάριν, η οποία σαν σκοπό έχει να καλύψει τις βλάβες που μπορεί να συμβούν στα επιθυλιακά μας κύτταρα και βρίσκεται στο επίπεδο κάτω των υποθυλίων, των επιθυλιακών κυττάρων και γι' αυτό το λόγο την ονομάζουμε υποθυλιακή ζώνη. Στην υπερθυλιακή ζώνη λοιπόν, τα δύο βασικά στοιχεία της είναι, όπως βλέπουμε, η βλένη, η γαστρική βλένη, στην οποία θα αναφερθούμε στη συνέχεια, θα δούμε τι είναι αυτό που αποτελεί τη βλένη, τα διτανθρακικά, τα οποία εγκλωβίζονται μέσα στη βλένη αυτή και μία ομάδα φωσφορολιπιδίων. Τα φωσφορολιπίδια, ας μην ξεχνάμε ότι όλα τα κύτταρά μας στην εξωτερική τους επιφάνεια αποτελούνται από φωσφορολιπίδια και επειδή τα φωσφορολιπίδια έχουν πολικότητα, αυτό έχει σαν αποτέλεσμα ορισμένες πολικές ουσίες ή μόρια να τα αποθούν, ώστε να μην έρθουν σε επαφή με τα επιθυλιακά κύτταρα. Είναι σαν να λέμε, σαν το αντιλιακό σπρέι που βάζουμε όταν κάνουμε μπάνιο. Στη συνέχεια, στο επίπεδο των επιθυλιακών κυττάρων, είναι τα ίδια τα επιθυλιακά κύτταρα, τα οποία είναι τόσο καλά συνδεδεμένα μεταξύ τους, με τις λεγόμενες στενές συνδέσεις ή tie junctions ή T-junctions και κάνουν έναν τοίχο αδιαπέραστο. Και κάτω από αυτά πλέον υπάρχει η αιματική ροή, η οποία σαν σκοπό έχει να επιδιορθώσει, αν τα καταφέρνει βέβαια, θα δούμε τι μπορεί να συμβεί, αν μπορεί να επιδιορθώσει, παραδείγματος χάρη, τις βλάβες οι οποίες έχουν συμβεί στα επιθυλιακά κύτταρα, να απομακρύνει από αυτά τοξίνες ή ιόντα υδρογόνου τα οποία μπορούν να τους προκαλέσουν βλάβες. Αυτοί λοιπόν οι παράγοντες είναι οι αμυντικοί παράγοντες και με αυτούς τους παράγοντες ο γαστρικός βλενογόνος θέλει και προσπαθεί να αμυνθεί απέναντι σε άλλα δύο είδη παραγόντων, τα οποία είτε σε καθημερινή είτε για κάποιο χρονικό διάστημα μπορούν να έρθουν σε επαφή με αυτόν και να προκαλέσουν βλάβες. Ας δούμε λοιπόν ποια είναι αυτά τα δύο είδη παραγόντων. Εγώ την πρώτη ομάδα την ονομάζω εξωγενείς παράγοντες. Μιλάμε για παράγοντες οι οποίοι δεν βρίσκονται μέσα στο στομάχι, απλά μπορούν να βρεθούν σε αυτό για κάποιο παροδικό χρονικό διάστημα, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορούν να κάνουν βλάβη.
σε αυτούς τους εξωγενείς ή εξωτερικούς παράγοντες, οι οποίοι, ας το πούμε με πολύ πιο απλά λόγια, κατεβαίνουν στο στομάχι μας, είναι οι εξής κατηγορίες. Είναι ορισμένες τοξίνες, είναι μικρόβια, μπορεί να είναι το αλκοόλ ή χημικά της τροφής, τα οποία μπορούν να προκαλέσουν άμεσο ερεθισμό του γαστρικού βλενογόνου. Και φυσικά είναι και μια κατηγορία φαρμάκων, όπως είναι τα κόρτικοστεροειδή ή τα μη στεροειδή αντιφλεγμονώδη φάρμακα, τα οποία θα δούμε ότι δημιουργούν πρόβλημα στο στομάχι, αναστέλουν κάποιους μηχανισμούς, ουσιαστικά αναστέλουν τους μηχανισμούς επιδιόρθωσης και τις προσταγλαδίνες, θα τα δούμε στη συνέχεια αυτά. Η δεύτερη γραμμή αποτελείται από κάποιους παράγοντες, οι οποίοι είναι παράγοντες που το ίδιο το στομάχι εκρίνονται δηλαδή καθημερινά και σε μόνιμη βάση. Όπως ξέρουμε, πολύ περισσότερο εκρίνονται κατά τη διάρκεια του γεύματος και όπως θα καταλάβετε δεν μιλάμε για τίποτα άλλο παρά το υδροχλωρικό οξύ και την πεψίνη. Οπότε, όπως βλέπουμε, οι δύο στρατοί που συγκρούονται είναι οι εξωγενείς παράγοντες, με τις κατηγορίες που προαναφέραμε, χημικά, αλκοόλ, μικρόβια, τοξίνες και φάρμακα, σε συνδυασμό με τα ίδια τα παράγωγα των γαστρικών εκκρίσεων, και όλα αυτά αντιμετωπίζονται από 3 γραμμές άμυνας, μία γραμμή άμυνας η οποία είναι η βλένη, η οποία, όπως θα δούμε στη συνέχεια, καλύπτει τα επιθυλιακά κύτταρα, τον αυχένα των επιθυλιακών κυττάρων και όλο το γαστρικό αδένα, από τα δίτα ανθρακικά, τα οποία, όπως είπαμε, εγκλωβίζονται μέσα σε αυτό το παχύρευστο στρώμα βλένης, τα φωσφορολιπίδια τα οποία προσπαθούν να αποκρούσουν πολικές ουσίες, ουσίες με πολικότητα, τα επιθυλιακά κύτταρα τα οποία δημιουργούν ένα αδιαπέραστο τείχος μεταξύ τους και την αιματική ροή η οποία προσπαθεί να επιδιορθώσει όποτε μπορεί φυσικά όλες τις βλάβες. Ας περάσουμε στη συνέχεια. Ας ξεκινήσουμε από τα διάφορα κύτταρα που τα έχουμε δει αρκετές φορές, αλλά είναι λίγο καλό να τα αναφέρουμε πολύ γρήγορα. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα, έχουμε έναν γαστρικό αδένα, συγκεκριμένα του σώματος, μια που δεν έχουμε στο συγκεκριμένο παράδειγμα τα κύτταρα G, και βλέπουμε ότι, παραδείγματος χάρη, και ας μην ξεχνάμε ότι το υδροχλωρικό οξύ, ωραία, εκρίνεται, το έχουμε πει χιλιάδες φορές, από τα εμβόλυμα κύτταρα, μέσα από το εσωτερικό του αδένα, διαχέεται με μεγάλη δύναμη προς τα έξω, σαν έναν πίδακα όπως το λέμε, γιατί όπως βλέπουμε όλη αυτή η μπλε επιφάνεια εδώ πέρα είναι καλυμμένη από τη βλένα, το mucus που το λέμε στα αγγλικά. Οπότε το γαστρικό οξύ με τη στιγμή που εκρίνεται φεύγει πάνω και πηγαίνει σε μια ζώνη pH περίπου 1 με 1,5. Έχουμε τα θεμέλια κύτταρα, τα chief cells, τα οποία, όπως ξέρουμε, εκρίνουν την πρόδρομη μορφή, ένα ζυμογόνο, το πεψινογόνο, το οποίο και αυτό φεύγει στην ίδια περιοχή που δρά το γαστρικό οξύ, στην ανώτερη, και όταν έρχεται σε επαφή μαζί με το γαστρικό οξύ, τότε το γαστρικό οξύ έχει την ικανότητα να το μετασχηματίζει σε πεψίνη, να το ενεργοποιεί, και να πούμε και το άλλο, το έχουμε ξαναπεί, ότι μειώνοντας το μοριακό του βάρος και αφαιρώντας κάποια πεπτίδια από το πεψινογόνο. Υπάρχουν τα κύτταρα D, τα κύτταρα που παράγουν την ισταμίνη, δεν μας ενδιαφέρουν στο συγκεκριμένο παράδειγμα, αλλά ας δούμε τώρα, παραδείγματος χάρη, το τι γίνεται
με τα επιθυλιακά κύτταρα. Η βλένη, λοιπόν, που ουσιαστικά είναι μια γλυκοπρωτεΐνη υψηλού μοριακού βάρους, παχύρευστη και κολώδης, και θα δούμε γιατί, εκρίνεται από τρεις πλευρές, ας το πούμε, του γαστρικού αδένα και από 3 είδη κυττάρων, τα οποία ουσιαστικά είναι περίπου τα ίδια. Εκρίνεται από τα επιθυλιακά κύτταρα της επιφάνειας, εκρίνεται από τα βλενώδη κύτταρα του αυχένα, είναι και αυτά επιθυλιακά κύτταρα, απλά βρίσκονται πιο κάτω, βρίσκονται ανάμεσα στον αυχένα, ανάμεσα δηλαδή στα επιφανειακά επιθυλιακά κύτταρα και στα κύτταρα του γαστρικού αδένα. Και από κύτταρα τα οποία βρίσκονται ακόμα πιο βαθιά μέσα στον γαστρικό αδένα. Από αυτές λοιπόν τις 3 κατηγορίες κυττάρων που είναι επιθυλιακά κύτταρα ουσιαστικά. Έτσι δημιουργείται λοιπόν ένα παχύρευστο κολώδες υγρό, το οποίο στη συνέχεια θα δούμε ότι είναι και αλκαλικό και θα δούμε και τι είναι αυτό που το κάνει αλκαλικό. Και όλο αυτό το παχύρευστο, το ξαναλέμε, κολώδες υγρό υψηλού μοριακού βάρους με αλκαλικό περιεχόμενο, καλύπτει όλη την εξωτερική επιφάνεια των επιθυλιακών κυττάρων, την επιφάνεια του αδένα και το εσωτερικό του γαστρικού αδένα, με σκοπό την προστασία, δημιουργώντας ένα περιβάλλον αλκαλικό γύρω στο 7,2. Έχουμε λοιπόν μια περιοχή στην οποία βρίσκεται μέσα στον αυλό, δρά το υδροχλωρικό οξύ, δρά και η πεψίνη πάνω στα στατικά της τροφής, μια ενδιάμεση περιοχή, μια, όπως θα λέγαμε, νεκρή ζώνη με pH 2 και μια μεγάλη περιοχή προστασίας στην τάξη του 7,2 με αλκαλικό περιβάλλον, που επικαλύπτεται από βλένη. Η βλένη λοιπόν δεν είναι τίποτα άλλο από την μικίνη, η οποία είπαμε είναι μια γλυκοπρωτεΐνη, από φωσφορολιπίδια διαλυμένα μέσα σε αυτά, από διάφορους ηλεκτρολίτες όπως μπορεί να είναι το νάτριο και νερό. Το στρώμα αυτό δεν έχει κάποιον άλλο ιδιαίτερο λόγο από, όπως είπαμε, να παρέχει, και τώρα μιλάμε για τη λειτουργία της φλένης, να παρέχει την προστασία από το υδροχλωρικό οξύ, την πεψίνη, ακόμα και από τους εξωγενείς παράγοντες που αναφέραμε, είτε ακόμα και από τα χολικά άλατα που κατά κάποιο παθολογικό τρόπο μπορούν να εισέλθουν στην περιοχή του άνδρου, να προβεί λοιπόν σε προστασία απέναντι σε αυτούς τους παράγοντες. Ένα δεύτερο πάρα πολύ σημαντικό σημείο είναι η λίανση του αυλού, γιατί ακόμα και η τροφή, η οποία μπορεί να είναι σκληρή ή ένα κομμάτι τροφής, αν αγγίξει τον γαστρικό βλενογόνο, μπορεί να του δημιουργήσει κάποια μορφή ερεθισμού. Και ένα τρίτο βασικό σημείο, πολύ σημαντικό όσον αφορά τη βλένη, είναι να καταφέρει να εγκλωβίσει στο εσωτερικό της τα διτανθρακικά, και ο εγκλωβισμός των διτανθρακικών μέσα λοιπόν στη βλένη έχει σαν αποτέλεσμα να της προσδίδει αλκαλικό χαρακτήρα, υψηλό pH, το οποίο θα έχει σαν σκοπό να προσπαθήσει να εξουδετερώσει τα κάποια ιόντα υδρογόνου από το υδροχλωρικό οξύ, το οποίο μπορούν για κάποιο λόγο να εισέλθουν μέσα στη βλένη. Ας μην ξεχνάμε τώρα, να περάσουμε σε ένα άλλο κομμάτι, ότι αυτό το στρώμα βλένης
δεν είναι στατικό. Παρουσιάζει αυτό που θα λέγαμε κάτι σαν κυματισμό, κυματίζει. Και όταν έρχεται σε επαφή μαζί με το υδροχλωρικό οξύ, αυτό έχει σαν αποτέλεσμα, αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να καθιζάνει σε εκείνο το σημείο, να έρχεται πιο κάτω και να ξαναδημιουργείται ώστε να μπορεί να αντιμετωπίσει την εισβολή του υδροχλωρικού οξέως. Εάν τώρα, για κάποιο λόγο, πεψίνη μπορεί να εισέλθει στο κομμάτι αυτό της βλένης, η οποία είπαμε ότι η μυκίνη είναι μια γλυκοπρωτεΐνη, θα έχει σαν αποτέλεσμα να δημιουργήσει το ίδιο που κάνει και στα διάφορα πεπτίδια, να δημιουργήσει δηλαδή πρόβλημα στη δευτεροταγή, τριτοταγή μορφή, να την διασπάσει και τότε κομμάτια δυστυχώς της μυκίνης θα βρεθούν μέσα στο ανώτερο στρώμα του pH, θα περάσουν, ας το πούμε, και την ζώνη του 2 pH και θα καταστραφούν. Ξαναγυρίζοντας λοιπόν στην βλένη, ας πούμε, και δεν θα πρέπει να ξεχνάμε, το τι είναι αυτό που προκαλεί την έκρησή της. Φυσικά και η έκρησή της, παραδείγματος χάρη, έχει να κάνει με την ακολουθεί δηλαδή με άλλα λόγια την έκρηση του υδροχλωρικού οξέως και της πεψίνης, με αποτέλεσμα να αυξάνει κατά τη διάρκεια λήψης τροφής, ορισμένα χημικά που βρίσκονται μέσα στην τροφή μπορεί να προκαλέσουν την έκρησή της και φυσικά, όπως ξέρουμε, ο ρόλος του πνεύμονογαστρικού, το οποίο διαγείρει την έκρηση του γαστρικού οξέως και πακέτο με την έκρηση του γαστρικού οξέως πηγαίνει και η βλένη. Η παραγωγή βλένης, πρέπει να το τονίσουμε αυτό, είναι συνεχόμενη, αυξάνει όμως κατά τη διάρκεια λήψης γεύματος. Και ως δεύτερος, όπως βλέπουμε, διαγέρτης είναι τα ιόντα ασβεστίου. Περνάμε στο δεύτερο λοιπόν κομμάτι τώρα της βλένης, όχι της βλένης, το δεύτερο κομμάτι το αμυντικό, το οποίο είναι τα διτανθρακικά. Τα μεν διτανθρακικά παράγονται είτε στο σώμα του στομάχου είτε και στο άνδρο. Διαγέρτες τους είναι πάλι το πνευμονογαστρικό, το υδροχλωρικό οξύ και οι προσταγλαδίνες, οι οποίες συγκεκριμένα αυξάνουν την έκρηση των διτανθρακικών και όταν για κάποιο λόγο μπλοκαριστούν οι προσταγλαδίνες, αυτό θα έχει και σαν αποτέλεσμα τη μείωση της έκρησης των διτανθρακικών. Ένα τρίτο κομμάτι, το οποίο αναφερθήκαμε πιο πριν, είναι οι στενές και πολύ καλά, πολύ δυνατές, ας το πούμε, συνδέσεις, οι λεγόμενες tight junctions, ας το πούμε, είναι κάπως έτσι, τα οποία βρίσκονται ανάμεσα στα επιθυλιακά κύτταρα και σκοπό έχουν, όπως είπαμε, να δημιουργήσουν έναν αδιαπέραστο τείχος. Αυτοί λοιπόν οι τρεις παράγοντες, η βλένη, τα διτανθρακικά και τα tight junctions, δημιουργούν αυτόν τον οποίο ονομάζουμε βλένο-γονικό φραγμό, gastric barrier diffuser στα αγγλικά, παραδείγματος χάρη, και το οποίο είναι ουσιαστικά η προστασία του γαστρικού βλενογόνου απέναντι σε ορισμένους επιθετικούς παράγοντες. Τώρα, είπαμε ότι η βλένη σκοπό έχει, όπως βλέπουμε και εδώ πέρα, να
καταφέρει να εγκλωβίσει μέσα της τα διτανθρακικά, τα οποία θα εξουδετερώσουν τα ιόντα υδρογόνου, τα οποία είναι ικανά να προκαλέσουν βλάβη και να παίξουν το ρόλο, όπως θα λέγαμε, κάποιου ρυθμιστικού διαλύματος. Τώρα, ένας άλλος παράγοντας, όπως είπαμε, αναφερθήκαμε σε κάποια στιγμή στις προσταγλαδίνες και θα τις δούμε και στη συνέχεια ακόμα καλύτερα. Ο ρόλος λοιπόν των προσταγλαδινών στην ακυριότητα του γαστρικού βλενογόνου έχει να κάνει με τα εξής 4 βασικά πράγματα. Πρώτον, αυξάνει την αιματική ροή. Αυτό έχει να κάνει, που λέγαμε, στο επίπεδο των υποβλενογόνιων κυττάρων. Αυξάνει την αιματική ροή, περιορίζει τη φλεγμονή, μειώνει την έκρηση του γαστρικού οξέως, αν θυμάστε στις φάσεις της αναστολής έκρηση του γαστρικού οξέως, και αυξάνει ταυτόχρονα την έκρηση των διτανθρακικών, που δεν έχουν άλλο σκοπό παρά να εξουδετερώσουν το υδροχλωρικό οξύ. Τώρα, τι θα συμβεί εάν σε κάποια περίπτωση οι όντα υδρογόνου επιτύχουν να εισέλθουν στο γαστρικό επιθύλιο. Ή αυτό θα το πούμε στη συνέχεια. Ας περάσουμε λοιπόν, μια που αναφερόμασταν στις προσταγλαδίνες, μετά θα περάσουμε το τι μπορεί να συμβεί, και αυτό είναι το τελευταίο κομμάτι. Μια που λοιπόν που είπαμε για τις προσταγλαδίνες, οι οποίες έχουν τις 4 αυτές φανταστικές ιδιότητες να μειώνουν την έκρηση του γαστρικού οξέως, να αυξάνουν ή να θεωρηθούν διαγέρτες για την έκρηση των διτανθρακικών, να μειώνουν τη φλεγμονή και να αυξάνουν την αιματική ροή. Οι προσταγλαδίνες λοιπόν είναι ένα κομμάτι των λεγόμενων εικοσανοειδών. Ας δούμε λοιπόν από πού προέρχονται, τι είναι τα εικοσανοειδή, πώς μπορούν να δημιουργηθούν οι προσταγλαδίνες και τι μπορούν να κάνουν τα φάρμακα πάνω σε αυτές. Άρα, οι προσταγλαδίνες παράγονται από το αραχιδονικό οξύ, το οποίο ξέρουμε ότι είναι ένα λιπαρό οξύ με 20 άτομα άνθρακα και 4 διπλούς δεσμούς. Είναι και essential, είναι απαραίτητο λιπαρό οξύ, και ας δούμε τώρα ότι αποτελείται από 20 άτομα, 4 διπλούς δεσμούς. Πού βρίσκεται λοιπόν αυτό το αραχιδονικό οξύ, πώς το βρίσκει ο οργανισμός και πώς γίνεται. Είναι πολύ απλό. Όπως είπαμε, στην κυτταρική μεμβράνη υπάρχουν φωσφορολιπίδια. Αυτά εδώ πέρα. Αυτό ουσιαστικά είναι δεν είναι κεφαλή, είναι η ουρά, η οποία αποτελείται από λιπίδια, διάφορα λιπίδια. Ορισμένα από αυτά μπορεί να είναι ουσιαστικά το αραχιδονικό οξύ. Δηλαδή ένα λιπαρό οξύ με 20 άτομα άνθρακα. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν, ο οργανισμός αυτό που θέλει είναι με κάποιο τρόπο να καταφέρει να αποσπάσει αυτή την ουρά του φωσφοριλιπιδίου και να δημιουργήσει αραχιδονικό οξύ, που στη συνέχεια με κάποιους μεταβολικούς δρόμους θα μας δώσει και τις προσταγλαδίνες, αλλά και άλλα πράγματα που τα οποία θα τα δούμε στη συνέχεια. Για να γίνει λοιπόν αυτό και να κουπεί αυτή η ουρά, θα πρέπει να υπάρχει ένα ένζυμο. Και το ένζυμο αυτό δεν είναι άλλο από την φωσφορολιπάση α2, PL8-2, η οποία ουσιαστικά αυτό που κάνει είναι να κόβει τις ουρές των λιπιδίων για τις οποίες ενδιαφέρεται, οι οποίες αποτελούνται από χειροδονικό οξύ, να τις αποσπάει από την κυτταρική μεμβράνη. Έτσι λοιπόν έχουμε αραχιδονικό οξύ.
Ωραία μέχρι εδώ. Από εκεί και πέρα, το αραχιδονικό οξύ μπορεί να δράσει με δύο, ας το πούμε, μεταβολικά κομμάτια. Μπορεί να δράσει είτε μέσω της κυκλογενάσης και να δώσει κάποια προϊόντα, στη συνέχεια θα δούμε αυτά, ή αν το ένζυμο που πάει πάνω σε αυτό είναι η λιπογενάση, ωραία, τότε, στην περίπτωση αυτή, θα έχουμε τη δημιουργία λευκοτριενών. Ωραία. Άρα, άμα έχουμε αραχιδονικό οξύ και δράσει πάνω σε αυτό λιπογενάση, το τελικό μας αποτέλεσμα είναι λευκοτρίενες. Αν στο ίδιο μόριο δράσει η cyclogενάση, η κύκλογενάση, με τα COX-1 και COX-2 θα δούμε, με το COX-1, COX-2, ωραία. Τώρα, να πούμε και μερικά πράγματα για το COX-1 και το COX-2. Το COX-1, παραδείγματος, COX-1, μάλλον, βρίσκεται σε μια σταθερή ποσότητα στην κυταρική, στα αγκία και στα επιτηλιακά κύτταρα, ενώ το COX-2 αυξάνει ιδιαίτερα στην περίπτωση που υπάρχει φλεγμονή και θέλει να την αντιμετωπίσει. Αυτή είναι η διαφορά ανάμεσα στο COX-1 και στο COX-2. Το COX-1 έχει μια σταθερή, μόνιμη τιμή, ενώ το δεύτερο έχει μια λιγότερη τιμή, η οποία ανεβαίνει εκρηκτικά, θα το λέγαμε, σε περίπτωση φλεγμονής. Ωραία. Άρα έχουμε αραχιδονικό οξύ. Ξαναπάμε λίγο πίσω. Αν δράσει λιπογενάση, λευκοτρίενες. Δράει η cyclogενάση, δημιουργείται ένα ασταθές προϊόν, το οποίο είναι το PGG2, ωραία, το οποίο θα ξαναμεταμορφωθεί, θα ξαναπάει σε κάποιο άλλο προϊόν, το οποίο μπορεί να είναι το PGH2, αυτές είναι προσταγλαδίνες ουσιαστικά, και τότε θα εμφανιστούν δύο άλλες κατηγορίες προϊόντων. Η μία κατηγορία λοιπόν είναι οι προσταγλαδίνες, στις οποίες μιλήσαμε, και μία άλλη κατηγορία είναι, παραδείγματος χάρη, οι θρομβοξάνες. Άρα όταν μιλάμε για εικοσανοειδή, μιλάμε ουσιαστικά για τρία διαφορετικά μέλη της οικογένειας, ας το πούμε έτσι, του μεταβολισμού του αραχιδονικού οξέως. Άρα, εικοσανοειδή μπορεί να είναι οι λευκοτρίενες, που αν δράσει λιπογενάση πάμε στις λευκοτρίενες, αν συνεχίσει να δράει το COX μπορεί να πάμε ή σε θρομβοξάνες ή και προς τα γλαδίνες. Αυτά είναι τα εικοσανοειδή. Ωραία μέχρι εδώ. Εδώ όμως αρχίζουν κάποια προβλήματα. Έχουμε τα λεγόμενα αναλγητικά φάρμακα και μία κατηγορία από αυτά είναι τα κορτικοστεροειδή, τα οποία έχουν αναλγητική, αντιπυρετική δράση και τα υπόλοιπα. Τα κορτικοστεροειδή είναι πολύ δυνατά φάρμακα γιατί έχουν την εξής ικανότητα. Όπως βλέπουμε, μπορούν να μπλοκάρουν αυτό το ένζυμο, τη φορολιπάση, η οποία επειδή την έχει μπλοκάρει, δεν μπορεί να ξεκολλήσει τα κομμάτια του αραχιδονικού οξέως, μάλλον τις ουρές του αραχιδονικού οξέως, οπότε όλος ο υπόλοιπος κύκλος, άσχετα με το τι θα γίνει, δεν σταματάει να λειτουργεί. Άρα δεν έχουμε ούτε προσταγλαδίνες, ούτε θρομβοξάνες, ούτε λευκοτρίενες. Μια άλλη κατηγορία φαρμάκων είναι τα μη στεροειδή αναλγητικά φάρμακα. Όπως ήταν η ασπιρίνη, και γι' αυτό θεωρούσαν παλιά ότι και η ασπιρίνη παίζει μεγάλο ρόλο στη δημιουργία του έλκους. Αυτά τώρα δεν μπλοκάρουν το ένζυμο την PLA2, αλλά δυστυχώς, παραδείγματος χάριν, μπλοκάρουν το COX. Έτσι, εάν μπλοκάρουν το COX-1, αυτό που θα συμβεί είναι το εξής. Περιορίζεται η παραγωγή βλένας και β' ανθρακικών. Το θυμάστε ότι
παίζουν οι προσταγλαδίνες ρόλο και στην παραγωγή της βλένας και των διετανθρακικών, μείωση της αιματικής ροής, δεν έχουμε δηλαδή θρεπτικά συστατικά τα οποία μπορούν να κινηθούν μέσα στο αίμα, δεν μπορεί να γίνει τόσο καλά η αποθεραπεία, θα το λέγαμε, περιορισμός της ανάπλασης και δεν έχουμε περιορισμό της έκρησης του γαστρικού οξέως. Άρα, η ισορροπία ανάμεσα σε αμυντικούς παράγοντες, που είναι η βλένη, τα διετανθρακικά και η αιματική ροή, χαλάει, γιατί αυτοί οι παράγοντες υποβαθμίζονται, μειώνονται ουσιαστικά, ενώ παραδείγματος χάρη το υδροχλωρικό οξύ, ας το πούμε, γίνεται λίγο ακατάσχετο όσον αφορά την έκρησή του. Αν μπλοκάρει το COX-2, Selective COX-2 Inhibitors, όπως τους λένε, πιο καινούργια φάρμακα, τότε περιορίζεται η αγκιογέννηση και περιορίζεται η ανάπλαση. Δεν μπορώ να έχω γρήγορη ανάπλαση, αν ήδη μου έχει δημιουργηθεί μια βλάβη. Αυτές λοιπόν είναι οι προσταγλαδίνες, μέρος της οικογένειας των εικοσαναειδών, τα οποία αποτελούν, όπως είπαμε, οι λευκοτρίινες ευφοροποσάνες και φυσικά οι ίδιες προσταγλαδίνες, οι οποίες μπορούν να μπλοκαριστούν με φάρμακα, τα οποία χρησιμοποιούμε για άλλους λόγους, είναι αναλγητικά, μπορεί να έχουμε ένα πόνο, μπορεί να έχουμε ρευματοειδή αρθρίτιδα και να αποκτήσουμε και ένα έλκος στομάχου. Γιατί οι αμυντικοί, κάποιοι από τους αμυντικούς μηχανισμούς έχουν υποβαθμιστεί, η ικανότητα αποθεραπείας, αγκιογένεσης, ανάπλασης έχει και αυτή υποβαθμιστεί, χαλάει λοιπόν η ισορροπία, το αποτέλεσμα είναι να μας έρθει και ένα έλκος στο στομάχι. Εάν λοιπόν τώρα, παραδείγματος χάρη, ιόντα υδρογόνου καταφέρουν και περάσουν, τι θα γίνει παραδείγματος χάρη? Αυτό που θα γίνει είναι ότι αν περάσουν, θα προκαλέσουν βλάβες στα μαστοκύτταρα. Τα μαστοκύτταρα είναι κύτταρα αλάνια, θα λέγαμε, είναι ικανά, βρίσκονται όλο μας στο σώμα παντού και είναι ικανά να ανιχνεύσουν βλάβες και όχι μόνο να ανιχνεύσουν, αλλά το επόμενο που θα κάνουν είναι να πυροδοτήσουν μια σειρά από παράγοντες, ουσίες ουσιαστικά, όπως είναι η ισταμίνη, και να δημιουργήσουν την κατάσταση της φλεγμονής, η οποία ουσιαστικά είναι αποθεραπεία του οργανισμού. Έχει καταλάβει ότι κάτι που δεν έπρεπε να βρίσκεται εδώ πέρα βρίσκεται, έχει καταστρέψει παραδείγματος χάρη το γαστρικό οξύ, ας τα πούμε τα tight junctions, έχει καταστρέψει ορισμένα επιθυλιακά κύτταρα, μπορεί να έχει καταστρέψει παραδείγματος χάρη και κύτταρα τα οποία είναι τα θεμέλια ή τα εμβόλυμα κύτταρα. Εκεί η βλάβη είναι ακόμα μεγαλύτερη, γιατί τα επιθυλιακά κύτταρα παραδείγματος χάρη έχουν πολύ ταχύτατο χρόνο ανάπλασης ή ανανέωσης, 4 με 8 μέρες, ενώ τα εμβόλυμα και τα θεμέλια τα κύτταρα δεν έχουν το ίδιο, μπορεί να φτάσουν με 1 με 3 χρόνια. Και μην ξεχνάμε ότι τα εμβόλυμα και τα θεμέλια κύτταρα είναι κριτικά, εκκραταγωγικά κύτταρα. Οπότε, αν μπει το γαστρικό οξύ, θα δημιουργηθεί φλεγμονή. Ωραία. Πόσο μπορεί να είναι η φλεγμονή αυτή? Το μέγεθος λοιπόν και η έκταση της φλεγμονής είναι καθοριστική όσον αφορά την αναστροφή της βλάβης. Εάν λοιπόν τώρα η βλάβη είναι μικρή, τότε μπορεί να δημιουργηθεί επούλωση, γιατί στην περίπτωση αυτή θα αυξηθεί η αιματική ροή, θα έρθει εδώ πέρα, όπως ξέρουμε, υγρό το exudate που το λένε, θα έρθουν θρεπτικοί παράγοντες για να επουλώσουν τη βλάβη. Αν όμως είναι πολύ έντονη, η αιματική ροή δυστυχώς σε αυτή την περίπτωση περιορίζεται. Δεν δρούν και οι προσταγλαδίνες, δεν αυξάνεται η βλένη, δεν αυξάνονται τα διαταραχτικά, δεν υπάρχει δηλαδή συνεχόμενη προστασία και δεν υπάρχει ανάπλαση. Και το άλλο συνεχίζει τη ζημιά του. Έτσι, εφόσον λοιπόν η ζημιά έχει συνεχιστεί, μπορούμε να φτάσουμε στην δημιουργία του πεπτικού έλκους. Πεπτικά έλκη. POD στα αγγλικά. Και φυσικά το πεπτικό έλκος δεν μπορεί να δημιουργείται μόνο στο στομάχι, μπορεί να δημιουργηθεί και στο στομάχι, μπορεί να δημιουργηθεί και στο 12 Ωραία.
Άρα, πλέον μπορούμε να καταλάβουμε ότι το πεπτικό έλκος δεν είναι τίποτα άλλο από την απώλεια της ακεραιότητας του γαστρικού βλενογόνου σε κάποιο βάθος, το οποίο μπορεί να φτάνει μέχρι και τη μυϊκή στιβάδα και να έχει διάμετρο μικρότερο του 5 mm. Πότε εμφανίζεται, ήταν ακριβώς αυτό που συζήτησαμε πιο πριν, όταν μεταβληθεί για κάποιο λόγο η ισορροπία ανάμεσα στους αμυντικούς και στους επιθετικούς παράγοντες του στομάχου. Όπως είδαμε και στα προηγούμενα, υδροχλωρικό οξύ, πεψίνη, χολικά, οξέα, περιβαλλοντικοί παράγοντες, ο H. pylori, ελικοβακτηρίδιο του πυλωρού, τα NSAIDs, τα μη στεροειδή αναδιαιτικά φάρμακα, κάπνισμα, αλκοόλ, αυτά όλα είναι επιθετικοί παράγοντες. Ωραία. Και αμυντικοί ήταν αυτά που είπαμε. Ο βλενογονικός φραγμός, ο οποίος ουσιαστικά είναι το αποτέλεσμα τριών άλλων παραγόντων της βλένης, των διταθρακικών και των tight junctions, η αιματική ροή που βρίσκεται από κάτω, οι προσταγλαδίνες που βοηθούν στην αύξηση της αιματικής ροής και όλα αυτά όλα συνδέονται για να μπορέσουν να δράσουν απέναντι στους επιθετικούς παράγοντες. Οι 4 λοιπόν παράγοντες δημιουργίας πεπτικού έλκους είναι τα φάρμακα, τα NSAID και το ελικοβακτηρίδιο του πυλωρού, στο οποίο πλέον θεωρούν ότι κατά μεγάλο ποσοστό η δημιουργία έλκους οφείλεται σε αυτό. Ωραία. Ένας άλλος παράγοντας ο οποίος έχει τα τελευταία χρόνια υποβαθμιστεί είναι το στρες. Έχουν παρατηρήσει ότι, όπως ξέρουμε, το στρες μπορεί να αποσυντονίσει όλο το πεπτικό σύστημα. Συγκεκριμένα, όταν το στρες αυξάνει, είχαν παρατηρήσει στην Αγγλία, αν θυμάμαι καλά, ότι μετά το διάστημα του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και ο φόβος των βομβαρδισμών, ο οποίος είναι ένας παράγοντας δημιουργίας στρες, ένας τεσσογόνος παράγοντας, είχαν μια κατακόρυφη αύξηση των περιπτώσεων έλκους. Και μια άλλη περίπτωση είναι η γαστρίτιδα, μια φλεγμονή, η οποία μπορεί να είναι είτε άμεση, μπορεί να είναι χρόνια, μπορεί να είναι μεγάλης έκτασης και να οδηγήσει μάλλον στη δημιουργία του πεπτικού έλκους. Οπότε, ας περάσουμε λοιπόν σε κάποιους εξωγενείς παράγοντες δημιουργίας του πεπτικού έλκους. Ας ξεκινήσουμε από το κάπνισμα, το οποίο με αυτούς τουλάχιστον τους 6 σημεία μπορεί να δημιουργήσει πεπτικό έλκος. Θα μου πείτε το πρώτο είναι χαλάρωση σφικτήρων του κατώτερου εσωφαγικού σωλήνα και του πηλιορικού. Ωραία. Εάν παραδείγματος χάρη χαλαρώσει ο κατώτερος εσωφαγικός σφικτήρας, το οποίο είναι ένα χαρακτηριστικό βέβαια της γαστροεσωφαγικής παλινδρόμησης, τότε το υδροχλωρικό οξύ θα ανεβεί στον ισοφάγο, δεν έχει καμία δουλειά εκεί πέρα. Εάν χαλαρώσει ο πηλιορικός σφικτήρας, το υδροχλωρικό οξύ θα κατεβεί στο δωδεκαδάχτυλο, που δεν έχει πάλι καμία δουλειά εκεί πέρα, θα αποδιοργανώσει ένζημα, θα δημιουργήσει βλάβη και το κυριότερο είναι ότι θα οδηγήσει στη δημιουργία έλκους του δωδεκακτύλου. Μπορεί να μειωθούν οι παγκρεατικές εκκρίσεις των διδανθρακικών, αλλά μπορούν και να έχουμε και μείωση της έκρησης των διδανθρακικών με φάρμακα, όπως είδαμε. Να έχουμε κάποιο πρόβλημα αύξησης κένωσης ταχύτητας της κένωσης του στομάχου. Το στομάχι κενώνει το φαγητό με μεγαλύτερη ταχύτητα από ό,τι θα έπρεπε. Το δωδεκαδάκτυλο δεν είναι έτοιμο. Αυτό μπορεί να παρουσιαστεί, παραδείγματος χάρη, και είναι ένα χαρακτηριστικό του dumping syndrome. Αύξηση της έκρησης γαστρίνης, αλλά και διέργειση του πνευμονογαστρικού. Αύξηση έκρησης γαστρίνης μπορεί να έχουμε πάλι και με τη χρήση φαρμάκων, τα proton pump inhibitors.
να έχουμε αύξηση του πεψινογόνου, προκαλεί, παραδείγματος χάρη, παρεμποδίζει την ικανότητα ανάπλασης του επιθυλίου και μείωση δράσης φαρμάκων. Όλα αυτά τα κάνει το κάπνισμα. Οι όσοι μπορούν να το κόψουν, καλά θα κάνουν. Ένας άλλος εξωτερικός παράγοντας είναι το αλκοόλ, το οποίο υπομονεύει τον βλεγονικό φραγμό, διεγείρει, όπως είπαμε, την έκρηση της γαστρίνης. Δεν έχει σημασία το είδος του αλκοόλ, όπως είχαμε αναφέρει, ότι ακόμα και ποτά με μικρότερη περιεκτικότητα αλκοόλ μπορούν να αυξάνουν ακόμα περισσότερο την έκρηση της γαστρίνης. Δηλαδή, η γαστρίνη παρουσιάζει μεγαλύτερη έκρηση στην περίπτωση που καταναλώσουμε κρασί ή μπύρα. Παρόλα αυτά, το αλκοόλ σε μικρή ποσότητα και ιδιαίτερα το κόκκινο κρασί, όπως λένε, μπορεί να έχει μία προστατευτική δράση απέναντι στο λυκοβακτηρίδιο του πυλωρού. Βέβαια, μικρή κατανάλωση ποσότητας αλκοόλης κάτω από τα 20 γραμμάρια, εκτός ότι μπορεί να έχει να κάνει με το λυκοβακτηρίδιο, επιταχύνει τη θεραπεία επούλωσης του έλκους, αλλά είναι μικρή ποσότητα, είναι περίπου ένα ποτό. Από τα φάρμακα, όπως είπαμε, αναφερθήκαμε σε αυτά, τα μη στεροειδή προκαλούν έναρξη στους πρώτους 6 μήνες της χρήσης τους. Καταστέλνουν, όπως είπαμε, η ασπιρίνη και τα NSAID τη δράση των μπροσταβλαδινών, όπως και τα στεροειδή, γιατί μπλοκάρουν ένα ένζυμο πιο πριν, ούτε πριν καν γίνουν προσταβλαδίνες, και διασπούν το βλενογονικό φραγμό. Πάμε στη συνέχεια, ορισμένοι ενδογενείς παράγοντες, αναφερόμαστε στο γαστρικό οξύ και στη γαστρίνη, και θα δούμε κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά όσον αφορά για το γαστρικό οξύ. Αυτά έχουν να κάνουν και με το διαχωρισμό ανάμεσα στο έλκος του στομάχου και στο έλκος του δωδεκακτύλου. Σε άτομα λοιπόν με έλκος στομάχου παρουσιάζουν φυσιολογική ή μειωμένη τιμή έκρησης γαστρικού οξέως, ενώ τα άτομα με έλκος του δωδεκακτύλου παρουσιάζουν ελαφρώς αυξημένη έκρηση γαστρικού οξέως, τόσο κατά τη φάση ηρεμίας, αλλά όσο κατά τη λήψη γεύματος. Ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό. Ένα άλλο ιδιαίτερο χαρακτηριστικό έχει να κάνει και με την έκρηση της γαστρίνης. Άτομα με έλκος στομάχου, η συγκέντρωση της γαστρίνης τόσο πριν όσο και μετά τη σύντηση παρουσιάζεται πυκνότερη της φυσιολογικής, ενώ στην περίπτωση των ατόμων που πάσχουν από έλκος του δωδεκακτύλου, η γαστρίνη παρουσιάζεται φυσιολογική κατά την νηστεία και αυξάνει μετά τη λήψη της τροφής. Ας περάσουμε στους λιμώδεις παράγοντες. Αναφερθήκαμε ήδη στο λυκοβακτηρίδιο του πυλωρού. Ας αναφερθούμε στον CMV, cytomegalovirus, και στον έρπιτα, οι οποίοι μπορούν να προκαλέσουν και αυτοί, όπως και το λυκοβακτηρίδιο του πυλωρού, έλκος, και σε κάποιες λεγόμενες υπερεκρητικές καταστάσεις, όπως είναι το γαστρίνομα ή Zollinger-Ellison, τα οποία, παραδείγματος χάρη, το γαστρίνομα ουσιαστικά είναι ένας παγκρεατικός όγκος, το οποίο διεγείρει, όπως είπαμε, την έκρηση της γαστρίνης. Η γαστρίνη, όπως ξέρουμε, διεγείρει τόσο και τα κύτταρα που παράγουν ισταμίνη και τα κύτταρα που παράγουν ισταμίνη αυξάνουν την έκρηση του γαστρικού οξέως, αλλά ταυτόχρονα είναι ικανή και να διαγέρει άμεσα το ίδιο το εμβόλυμο των κύτταρων, ώστε να αυξηθεί η έκρηση του γαστρικού οξέως. Σε ορισμένες περιπτώσεις, γύρω στο 60% των περιπτώσεων, αυτά τα γαστρινόματα είναι κακοήθης όγκοι. Μπορούν να εμφανιστούν όμως και σε άλλα σημεία εκτός από το πάγκρος, μπορούν να εμφανιστούν στο στομάχι, στο δωδεκαδάχτυλο και στους λεμφανδένες.
Αν κάποιος πάσχει από Ζόλιγκερ Έλισον, τα συμπτώματα που μπορεί να έχει είναι τα εξής. Μπορεί να είναι το κοιλιακό άλογος, ο πόνος, μπορεί να έχει διάρρεια και συγκεκριμένα η υπερέκκληση του γαστρικού οξέως μπορεί να δρανοποιήσει την παγκρεατική λιπάση, να περάσει δηλαδή στο γαστρικό οξύ μέσα στο έντερο, να αποδιοργανώσει, να αδρανοποιήσει την παγκρεατική λιπάση, άρα και να προκαλέσει καθίδρυση των φωλικών αλάτων, άρα δεν έχουμε απορρόφηση λίπους, άρα σε αυτή την περίπτωση το Ζόλιγκερ Έλισον μπορεί να έχουμε και εμφάνιση εστιατόριας. Η ίδια η παραγωγή γαστρίνης έχει σαν αποτέλεσμα να προκαλεί και κάποιες, θα λέγαμε, προβλήματα στην απορρόφηση του νατρίου και γενικότερα να αυξάνει την κινητικότητα του εντέρου. Η υπερπλασία των κυτάρων G στο πυλωρικό άνδρο πολλές φορές μπορεί να γίνει και να οδηγήσει σε καρκίνο. Κάποιοι άλλοι παράγοντες είναι και κάποιοι γενετικοί παράγοντες, τους οποίους δεν τους αναφέρουμε εδώ. Είναι τα πεπτικά έλκη εμφανίζονται σε άτομα συγγένειας πρώτου βαθμού. Όσον αφορά τα άτομα της κατηγορίας όμικρον, στο αίμα αναφερόμαστε, οι πανδότες, παρουσιάζουν μεγαλύτερη εμφάνιση έλκους. Οι κλινικές εκδηλώσεις του έλκους είπαμε ότι είναι το επιγαστρικό άλογος, ο επιγαστρικός πόνος, συνοδευμένος με την αίσθηση καύσου. Όπως ξέρουμε τώρα, στην περίπτωση του έλκους του στομάχου, η λήψη τροφής επιδεινώνει την κατάσταση και τα άτομα με έλκος του στομάχου είναι δυνατόν να παρουσιάσουν απώλεια βάρους. Αντιθέτως, στα άτομα με έλκος του δωδεκατήλου υπάρχει μία περίπτωση να εμφανίσουν αύξηση του βάρους τους, γιατί, παραδείγματος χάριν, θεωρούν ότι με την τροφή σταματάει ο πόνος. Έτσι κι αλλιώς η τροφή βρίσκεται κάποιο χρονικό διάστημα, 2 με 3 ώρες, όπως ξέρουμε, μέσα στο στομάχι και μετά θα περάσει στο δωδεκαδάκτυλο. Μόλις περάσει στο δωδεκαδάκτυλο θα αρχίσει ο πόνος. Μπορεί να έχουμε αιμορραγία. Η αιμορραγία μπορεί να έχει σαν αποτέλεσμα τη δημιουργία ανεμίας. Η αιμορραγία μπορεί να είναι και αιματέμεση ή μέλαινα από το παχύ έντερο π.χ. Εκεί το αίμα είναι σκούρο, γιατί έχει περάσει από το γαστρικό, δεν είναι φρέσκο θα λέγαμε. Μπορεί να έχουμε μετούς σε περίπτωση ιδιαίτερα όταν έχουμε κάποια στένωση στο πυλωρικό άνδρο και φυσικά μπορεί να έχουμε και διάτρηση προς το περιτόνιο ή προς, παραδείγματος χάρη, όργανα τα οποία είναι πολύ κοντά προς το στομάχι, όπως είναι το πάγκρεας. Τα σημάδια μιας διάτρησης είναι το ισχυρό άλγος, η κελιακή ακαμψία, η ελαττωμένη εντερική ήχη. Και να δούμε και κάτι πολύ σημαντικό πάλι. Βλέπουμε λοιπόν στο στομάχι πού περνάνε οι αρτηρίες. Τα περισσότερα έλκη εμφανίζονται στην περιοχή του ελάσσονος τόξου. Τα δωδεκακτυλικά έλκη εμφανίζονται στην περιοχή που ξεκινάει το πρώτο μέρος του δωδεκακτύλου και τα δωδεκακτυλικά έλκη είναι ακόμα πιο επικίνδυνα, γιατί εδώ πέρα βλέπουμε ότι έχουμε μια πολύ μεγάλη αρτηρία, την gastroduodenal artery, η οποία αν διαραγεί δημιουργεί μεγάλη αιμορραγία και οδηγεί πάρα πολύ γρήγορα σε θάνατο, ενώ στις περιπτώσεις αυτές η αιμορραγία δεν είναι τόσο μεγάλη και μπορεί τέλος πάντων με κάποιο τρόπο να ανασταλεί.
Αυτά λοιπόν όσον αφορά για τους παράγοντες προστασίας του γαστρικού βλενογόνου. Το πεπτικό έλκος, στη συνέχεια θα δούμε τα φάρμακα τα οποία χρησιμοποιούμε σε ασθενείς με πεπτικό έλκος και φυσικά τη ειδική αντιμετώπιση του πεπτικού έλκους. Αυτά λοιπόν για τώρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και συνεχίζουμε.